Γράφει και ήχο. Τα πάντα γράφει. Την Κυριακή στο Facebook όλα αυτά. Θα πέσει το γέλιο της αρκούδας. Ναι, ναι, ναι. Να ακουστεί, να ακουστεί. Και τώρα βλέπουμε τα σκουλίκια να έρχονται, όχι στο χώμα, ψηλά όμως. Άλλο σκοπό. Τώρα είναι ελεύθερα. Νομίζω ότι θα κληθεί πάρα πολύ σε τις προσωπικότητες και νομίζω το σήμερα είναι όλη τη δουλειά που έχει κάνει κατά τη διάρκεια της παραμονής του στη Θεσσαλονίκη και στον Άρη και θα φανεί σήμερα. Νομίζω ότι ο Άρης είναι μια ομάδα που αρέσει γενικά σε όλο τον κόσμο. Στις τελευταίες εντολές, ο Γιώργος ο Καραγκούνης τελικά δεν κατάφερε, πέρασε το κίνδυνο και καρδιοχτύπησε την άμυνα του. και για να το βοηθήσει Κάλβο και πάλι. Περιμένει ο Κάμπορα, τρίπλες ωραίες από τον Κάλβο, η πάσα, ο Κόκε πάει να ξεμαρκαριστεί, η σέντρα για το Μέρεμ στο δεύτερο δοκάρι, η πάσα προς τον Κάμπορα, κεφαλιά out, η πρώτη καλή στιγμή. Και την πρώτη κίτρινη κάρτα Πήρε πόδι. για αυτό το μαρκάρισμα του Τόνι Κάλβο. Απίστευτη φάση. Ο Νίνης εδώ πολύ δυνατά. Ξανά ο Σαλπικίδης, ενστικτωδός σχεδόν ο το κόρνερ από τον Ισπανό στην περιοχή, το σούτ του Νασούτη στη γραμμή, απόκρουση. Να περισσότερο, η σέντρα το Σπυρόπουλο στο Σισέου, κεφαλιά δεν μπορεί ο Σαλπικίδης. Εδώ και λίγα λεπτά, μιας και βλέπει ότι δεν μπορεί να ελέγξει τον Λέτο. Τον Λέτο που σουτάρει καθώς έχει χώρο. Γκολ τα δίχτυα! 1-0 για τον Παναθηναϊκό. Ο Σεμπαστιάν Λέτο είχε όλο τον χώρο και τον χρόνο για να σημαδέψει σωστά. Όπλησε, πυροβόλησε και εκτέλεσε τον Σιφάνη στον ύπνο την άμυνα του Άρη που προχωρήσει παραπάνω. Το παιχνίδι σε πρώτη φάση ξανά από πολύ μεγάλη απόσταση, έσκασε μεν η μπάλα δύο φορές. Σωστό. Αλλά φέρνει ευθύνη και ο Σιφάκης, όπως πολύ σωστά είπες. Η μπάλα συρτά.